Παιδιά, μ' άρεσε εδώ και σήμερα τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω είστε όλοι μα όλοι καλά, γιατί σήμερα για άλλο ένα εύχομαι, όχι τελευταίος, τέλος πάντων, special video για τους 70 subscribers. Σήμερα μαζί μου έχω κάτι που κανείς από εσάς δεν περίμενε να έχω. Τέλος πάντων, αυτό που έχω μαζί μου είναι Toxic Waste. Το βλέπετε? Μόνο με 1,5 ευρώ πήρα αυτό το πράγμα. 1014 πράγματα σήμερα. Αυτό θα φάω ένα μόνος μου σε αυτό το βίντεο και θα κλείσω. Και θα κάνω και ένα άλλο βίντεο με τον Γιώργο και τον Ιορδάνη σε ένα group που θα φάμε όλοι μαζί Toxic Waste. Και όποιος μείνει τελευταίος θα κερδίσει. Εκείνος που θα μείνει πρώτος θα τα προγραμματίσουμε στο επόμενο βίντεο. Τέλος πάντων, εγώ αν θέλετε να ξέρετε θα ξεκινήσω με το βασικό Toxic Waste. Πρέπει να το βρω και 2 λεπτά. Να, το grape, όπως βλέπετε. Λοιπόν, να σας πω ένα πράγμα. Όπως είδατε στο ποδόσφαιρο, το ποδοσφαιρικό βίντεο έχουμε χάσει 2-1 συνολικά από τους Χόχους, για όσους δεν ξέρετε. Θα ανεβάσω και το δεύτερο part στους 75 subs. Έχω κάνει ένα λάθος και το έχω ανεβάσει 2 φορές στο ίδιο βίντεο. Δεν θα το διαγράψω όμως γιατί έχει τα παραπάνω κομμεντάρι. Τέλος πάντων, πάμε να τα ανοίξουμε. Είναι λίγο... Είναι λίγο δυσκολάκι. Δεν μυρίζω και πολύ έντονα κάτι προς το παρόν, να σας πω την αλήθεια. Γιατί μπορεί μερικοί να μην δοκιμάσατε Toxic Waste, αλλά εγώ έχω δοκιμάσει πέρσι, πριν κάτι μήνες βασικά, πριν ξεκινήσω αυτό το κανάλι. Είχα το παλιό, ξέρετε το παλιό, είχα δοκιμάσει το λεμόνι ή το πράσινο, το μπλε. Λοιπόν, να το Toxic Waste είναι αυτό το πράγμα. Νιώθω ότι θα πάθει κάτι γλώσσα μου. Παιδιά, φαίνεται μέχρι και εγώ που το βλέπω χωρίς να κρατάω την κάμερα, το βλέπω λες και είναι μια normal αλλά είναι πολύ ξινό. Θα το δοκιμάσω μόνο για σας και με τα υπόλοιπα το μας στο επόμενο. Λοιπόν, 3, 2, 1. Δεν είναι πολύ ξινό, παιδιά. Βασικά είναι ξινό, αλλά τα αντέχω. Γιατί ας σας είπε και ο Ιορδάνης, έχω αρκετά τα γαφτερά. Εκείνος ακόμη εξακολουθεί να θέλει να φτιάξει κάτι καυτερό για να αποδείξει ότι υποτίθεται δεν αντέχω τα καυτερά. Έχω δοκιμάσει προχθές wasabi, sorry που δεν έκανα βίντεο, αλλά έχω ξεχάσει εντελώς. Και είχα κάνει με wasabi, είχα φάει, έτρεχα μέσα σε όλο το σπίτι για μια μέρα. Και αποκλείεται να το φάω εδώ μέχρι το τέλος του βίντεο. Και φανταστείτε πόση ώρα θα κάνουμε να κλείσουμε το βίντεο με τα παιδιά στο επόμενο. Πρέπει να πάρετε να δείτε πως είναι. Για πάντως υπόσχομαι ότι δεν είναι τόσο έντονο όσο είχα δοκιμάσει την πρώτη φορά, πριν μήνες που σας είχα πει προηγουμένως. Δεν είναι τόσο όσο είχα δοκιμάσει προηγουμένως, αλλά είναι πάλι ξινό. Για μόνο το μισό θα καταφέρει. Αν φάω σε αυτό το βίντεο παραπάνω από μισό, θέλω να κάνετε όλοι like και subscribe. Και ας δεν έχετε βάλει πάνω το καμπανάκι, να μην έχετε τρέλα το κινητό σας ή το tablet σας, γιατί σίγουρα θα σας λαγκάρει αυτό. Πρέπει να φάω και άλλη μινι μπουκιά τώρα.
Πώς το έχω αντίξει τώρα. Για πες να κάνω 10 λεπτά να το φάω αυτό το πράγμα. Είμαστε στα 5 λεπτά και 12 δευτερόλεπτα. Θα σας πω την αλήθεια, μυρίζει γλυκό. Είναι πολύ γλυκό όταν το μυριστείς, αλλά αν το φας είναι ξινό, έχει ξινίλα. Αυτό με κάνει να θέλω παραπάνω να το φάω. Λοιπόν. Μου έχει πέσει κομμάτι. Άρα θα κάθομαι να το φάω στη μέση της κάμερας, θα το κάνω κάτι και όταν περάσει το μισό θα ξανανοίξω. Γύρω θα μιλάω και θα το τρώω. Προσπάθησα να το δαγκώσω αλλά δεν τα καταφέρα. Να έρθει εδώ. Παιδιά, βγιώνει στο χέρι μου. Παιδιά, είμαι σίγουρος στο challenge θα κερδίσει ο Γιώργος. Πέρσι το είχαμε κάνει challenge όταν το δοκιμάσαμε και με είχε νικήσει. Δεν τον καίει, το είχε φάει όλο. Μόνο 1,5 ευρώ αυτό το πράγμα. Όχι. Παιδιά, σας προτείνω να το αγοράσετε και να μην το αγοράσετε αυτόχρονα για κάποιο λόγο. Δείτε ακόμα που είμαι, που στο σκατό είμαι. Μάγκες, για κάποιο λόγο όταν δαγκώσω αρκετό κομμάτι στην τελική είναι γλυκό. Αυτό σημαίνει έχω αγοράσει το σωστό toxic waste. Αλλά το πιο extreme ξέρετε ποιο είναι. Έχω 13. Είναι το black currant. Αυτό είναι το πιο extreme δολοφονικό. Μην το δοκιμάσετε. Μάγκες, πηγαίνει γλυκό στο τέλος. Δεν μέχρι που έχω πάει. Δεν το περίμενα καθόλου. Έχω σχεδόν φάει το μισό, γι' αυτό όλοι like. Όταν τα έχεις συνηθίσει λίγο, δεν είναι και τόσο ξινά, αλλά έχουν ξινίλα. Μάγκες, σχεδόν το έχω τελειώσει.
I can't believe it. Τελείωσα. Αυτό ήταν. Thank God. Όμως, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, παιδιά. Κάντε like και subscribe. Έχω να πω και άλλα πράγματα στο επόμενο βίντεο. Ήταν πολύ συναρπαστικό. Αλλά θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Peace.